Καλησπέρα, τι κάνετε, πώς είστε? Ελπίζω να είστε όλοι και όλες καλά. Ανεβάζουμε ένα μικρό βιντεάκι που εγώ το γυρίζω πριν ξεκινήσω το live του Survivor. Βλέπετε και την ώρα εδώ πάνω. Αλλά εσείς θα το δείτε αύριο στις 1 η ώρα θα ανέβει το μεσημέρι. Και είναι ένα ενημερωτικό βιντεάκι που θα σας πω chat που να δείτε τη μεσημεριανή σημερινή εκπομπή με τις αποκαλύψεις. επειδή δεν θα μπορέσω να κάνω εγώ, να μεταδώσω εγώ σήμερα τις αποκαλύψεις στο κανάλι μου λόγω δουλειάς, κάτω στην περιγραφή θα σας έχω το link και καρφιτσωμένο στα σχόλια του βίντεο το link από το κανάλι του Κουτζ που θα μεταδοθεί οι αποκαλύψεις σήμερα. 1 η ώρα θα ξεκινήσει το live ο Κουτζ, 1:30 ξεκινάει το επεισόδιο και θα είναι μαζί σας μέχρι τις 4. Θα σας βάλω το link από το live του στην περιγραφή, να πάτε όλοι να του κάνετε εγγραφή, εννοείται, γιατί βοηθάει και εκείνον και εμένα και θα σας χρειαστεί σίγουρα στο μέλλον, γιατί κάνει και νύχτα αποκαλύψεων ο Κουτζ και έφα στο τούνελ και πάει λέγοντας, και θα μας εξυπηρετεί πολλές φορές άμα τυχόν δεν μπορούμε ή αν τυχαίνει κάτι σε εμάς με τις αποκαλύψεις. Εντάξει chat, κάτω στην περιγραφή θα σας έχω το link από το κανάλι του Κουτζ, κάντε του εγγραφή, μπείτε εκεί πέρα. Αυτή τη στιγμή που θα βλέπετε αυτό το βίντεο, σίγουρα θα είναι live και θα μεταδίδει τις αποκαλύψεις. Γι' αυτό βιαστείτε, μπείτε, κάντε του εγγραφή και να ξέρετε ότι 24 Μαρτίου αποκαλύψεις θα μεταδοθεί από εκείνο το κανάλι. Λοιπόν, τα φιλιά μου, την αγάπη μου σε όλους. Εμείς θα τα ξαναπούμε με αποκαλύψεις λογικά την 5η το μεσημέρι, γιατί υποθέτω ότι αύριο 25η δεν θα έχει αποκαλύψεις. So, μπείτε όλοι στον Κουτζ, να παρακολουθήσετε τις αποκαλύψεις, να γίνει χαμούλης και στηρίξτε τον, κάντε του εγγραφή και like. Φιλάκια πολλά από εμένα, θα τα πούμε εννοείται σε μια άλλη εκπομπή.